Κωνσταντινίδης έκανε κάποια προβλήματα και έβγαινε με τον Τριανταφυλλόπουλο, έτσι, του Μάκη του Τριανταφυλλόπουλο. Είχε αυτό τα παράπονα και τα είπανε. Να σου πω και την αλήθεια, τώρα πρώτη φορά το λέω αυτό, ότι και τότε και για μένα με πλησίασαν αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί που έκαναν τότε κόντρα με την Ομοσπονδία, με πλησίασαν, μου είπαν ότι να ακολουθήσω και εγώ αυτούς, αλλά εγώ γιατί δεν ακολούθησα? Ξέρεις γιατί δεν ακολούθησα, Κώστα? Ότι εγώ και ο Κωνσταντινίδης, ο Χρήστος, πήγαμε στο Υφυπουργό Αθλητισμό και ήμουνα τότε 20, το αθλητισμό σταμάτησε πολύ νωρίς, 26 χρονών σταμάτησα. Αλλά εγώ και ο Κωνσταντίνος, όταν πήγαμε στο Υφυπουργό Αθλητισμού και είδαμε τον Υφυπουργό και μιλήσαμε, εγώ τότε κατάλαβα ότι δεν πρόκειται να γίνονταν τίποτα. Και τον είπα και τον Κωνσταντινίδη, λέω άστο, δεν θα γίνει τίποτα, αυτό είναι το πρόβλημα, το σύστημα είναι μέσα στο σύστημα και δεν θα το πολεμήσουν, δηλαδή δεν θα το πούνε τίποτα. Πιστεύω. Αλλά εγώ ξέρεις τι νομίζω, εμείς αρσιβάριστες πρέπει να είμαστε όχι μόνο δυνατοί σωματικά και ψυχικά, πρέπει να είμαστε δυνατοί και είμαστε δυνατοί ψυχικά. Συμφωνώ σε αυτό. Και πρέπει να τα πούμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Υπήρχαν πολλά προβλήματα. Υπήρχαν και προσωπικά προβλήματα και προβλήματα γενικότερα του αθλήματος στα παλιά τα χρόνια. Όταν λέμε παλιά χρόνια, μιλάμε τη δεκαετία του 90 και στις αρχές του 2000. Το θέμα είναι ότι μπήκαν κάποια άτομα μέσα στο άθλημα, τα οποία πήγαν καθαρά για προσωπικό του συμφέρον. Και τα άτομα αυτά κατάφεραν να εδραιωθούν για ένα χρονικό διάστημα και να αλλάξουν κάποιες καταστάσεις. Σε διακόπτω, Κώστα, ξέρεις τι γίνεται? Αυτοί οι άνθρωποι που μπήκαν για προσωπικούς τους λόγους και είχαν δικό τους συμφέροντα. Τώρα τα παιδιά, προηγούμενο Σάββατο μίλουσα με τον Ιωάννη Τσιντσάρη, τον παλιό πρωταθλητή, και μου είπε και εκείνος ότι πολλά παιδιά χάθηκαν γιατί είχε ομάδα, είχε πολλούς καλούς αθλητές και χάθηκαν έτσι, δεν φάνηκαν και δεν φαίνεται πουθενά δεν φαίνονται. Και εγώ μου είπε και ο Τσιτσάρης ότι γιατί μόνο αυτοί που είναι δηλαδή πρώτα νούμερα, έτσι, να πάνε αυτοί στους αγώνες, να πάνε και στα και δεύτερα νούμερα, δηλαδή και αυτοί που είναι, να δώσουμε ευκαιρίες. Οπωσδήποτε πρέπει να έχουν ευκαιρίες όλοι. Ναι. Μέχρι τώρα ακολουθούσαν. Όχι, θα τελειώσω αυτό. Και τώρα αναρωτιόται αυτή η Διοικητικό Συμβούλιο που ήταν και ο Χρήστος Ιακώβου, προπονητής και Διοικητικό Συμβούλιο, αναρωτιόται αυτά τα παιδιά που πήγαν, τι έκαναν, τι ζωή το έκαναν και αυτά. Άλλο όνειρα είχαν και σ' άλλο κατέληξαν δηλαδή. Και στη ζωή τους δηλαδή επηρέαζαν πολύ αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο. Ποιος έχει ευθύνη τότε? Από την προσωπική μου εμπειρία τώρα μπορώ να συμπεράνω το εξής, ότι στο άθλημα αυτό μπήκαν κάποια άτομα τα οποία μπήκαν καθαρά για προσωπικούς λόγους, για λόγους συμφέροντος. Τα άτομα αυτά επηρέασαν κάποιες καταστάσεις και ορισμένοι από τους παλιούς πρωταθλητές και τους προπονητές οι οποίοι αγαπούσαν το άθλημα παρασύρθηκαν ίσως σε κάποιες λάθος αποφάσεις, άθελά τους ή θελημένα. Τώρα θέλω να πιστεύω ότι αυτά όλα είναι παρελθόν. Ναι. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ανάπτυξη του αθλήματος. Με τις σημερινές δύσκολες συγκυρίες που επικρατούν στην Ελλάδα, αναγκαστικά κοντά στο άθλημα θα μείνουν μόνο αυτοί που το αγαπούν πραγματικά και θα κοιτάξουν τα πράγματα να τα αντιμετωπίσουν με το σωστό τρόπο, χωρίς να δημιουργήσουν διχόνοιες μεταξύ των αθλητών, των προπονητών και των παραγόντων. Πιστεύω ότι όσοι μπήκαν στο άθλημα για το προσωπικό τους συμφέρον και για να εξυπηρετήσουν προσωπικές τους επιδιώξεις, εκ των πραγμάτων θα απομακρυνθούν από το άθλημα, γιατί δεν έχουν κάποιο κίνητρο πλέον να μείνουν στο άθλημα αυτό. Ξέρεις τι γίνεται? Εγώ πολλές φορές αναρωτιέμαι αυτό το πράγμα, ότι εντάξει παιδί μου, εντάξει όλοι οι άνθρωποι έχουν δικό τους όνειρα, δικό τους συμφέροντα, προσπαθούν να κάνουν για αυτόν τους κάτι, αλλά ρε παιδί μου, εσύ όταν κάνεις και σου δίνει αυτό το πόστο, εντάξει, και με διαφορετικούς τρόπους μπήκες σε εκείνο το πόστο, έγινες πρόεδρος, έγινες στο Διοικητικό Συμβούλιο,
Αλλά εσύ γιατί το προσπαθείς, έτσι, μόνο να κοιτάξεις το δικό σου συμφέροντα, έτσι, και δεν θα κοιτάξεις το συμφέροντον σε εκείνες πλάτες που είσαι. Και τι απαντάς? Αυτό αναρωτιόμαι τι είμαι τόσο καιρό. Κάνεις, έχεις με σου, με χαρά σου, και εμείς μαζί σας είμαστε, όπως και τώρα το είπαμε και τον Πυροδήμα. Βέβαια είμαστε μαζί με τον Πυροδήμα, εντάξει, να προσπαθήσουμε να κάνουμε μια δουλειά, ό,τι είναι, αλλά ο Πύρος δηλαδή όταν είναι τώρα πρόεδρος και διοικητικός σύμβουλος, αν δεν θα κοιτάξει στα παιδιά, έτσι, αρσιβαρίστες, τους προπονητές, δεν θα αναπτύξει το άθλημα, δεν θέλουμε τέτοιο Πυροδήμα. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Ο Πύρος Δήμας, ναι, ο οποίος έδειξε ορισμένα πράγματα και είπε ορισμένα πράγματα στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου έγιναν και οι αρχαιρεσίες, οι εκλογές της Νέας Ομοσπονδίας, έπεισε όλους τους εκπροσώπους των σωματείων ότι πλέον έχει αλλάξει η εποχή στην Άρση-Βαρών. Πλέον βάζουμε μπροστά το συμφέρον του αθλήματος και όχι τα προσωπικά μου συμφέροντα. Τα προσωπικά συμφέροντα ποτέ δεν πρέπει να είναι πάνω από το άθλημα. Όχι, προσωπικά συμφέροντα μπορεί να υπάρχει, να προσφέρεις και όλας, όχι μόνο αυτό το προσωπικό αυτό συμφέροντα. Δηλαδή, πρώτα κοιτάζουμε την ανάπτυξη του αθλήματος, κοιτάζουμε το συμφέρον του ίδιου του αθλήματος, και να προωθήσουμε την ανάπτυξη του αθλήματος προσέχοντας την βάση της στήριξης του αθλήματος, που είναι οι αθλητές και οι προπονητές. Τώρα γίνεται παγκόσμιο πρωτάθλημα στη Βαρσοβία και εμείς κατεβάσαμε μόνο 2 αθλητές. Και αυτοί από Βόρειο Ελλάδα είναι, και από τη Θεσσαλονίκη και οι 2. Η Βόρειος Ελλάδα είναι... Ναι, και οι 2 από τη Θεσσαλονίκη είναι. Η πηγή του αθλήματος. Έτσι, μπράβο. Είναι το μέρος από όπου προέρχονται και οι περισσότεροι παλιοί πρωταθλητές και τωρινοί πρωταθλητές του αθλήματος. Όχι ότι δεν υπάρχουν παντού αθλητές, αλλά όπως και να το κάνουμε, τα αποτελέσματα μέχρι τώρα στις δεκαετίες που ασχολούνται το άθλημα έχουν αποδείξει αυτό, ότι η Βόρειος Ελλάδα είναι η πηγή, είναι η γενέτειρα, είναι... Ναι, οπότε εμείς πρέπει να βάλουμε τα πράγματα κάτω, έτσι όπως είναι, και εσύ είσαι πρόεδρος της τοπικής επιτροπής Μακεδονίας Θράκης, και πρέπει να πάμε να κοιτάξουμε αυτά τα παιδιά στη Βόρεια Ελλάδα, στους συλλόγους, έτσι, να βάλουμε κάποιο σχεδιασμό και η ανάπτυξη του Άρσης-Βαρών. Και αυτό το λυπηρό τώρα που τόσα χρόνια, δηλαδή από 2008 και μετά, κατεβάζει η Ελλάδα 1 ή 2 αθλητή, αυτά τουλάχιστον να κατεβάζει όλη η ομάδα να πάει να παρουσιαστεί, και αυτά είναι πιστεύω ότι είναι ντροπή και αυτό, ότι ένα άθλημα στην Ελλάδα που ήταν πρώτο άθλημα στην Ελλάδα, πολλές φορές βγήκαμε παγκόσμιο πρωταθλητές, το πανευρωπαϊκό βγήκαμε πρώτοι, στην Ολυμπιάδα, έτσι, και τώρα έτσι σερνόμαστε, έτσι, δεν έχουμε τίποτα. Όλα έχουν να κάνουν με τη γενικότερη κατάσταση στην Ελλάδα. Η κατάσταση σήμερα είναι πολύ δύσκολη στην Ελλάδα γενικότερα, οπότε αναγκαστικά και το άθλημα προσαρμόζεται με τα σημερινά τα δεδομένα. Υπάρχουν πολλές περικοπές. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό, Κώστα. Τελείωσε και θα σου πω μετά. Υπάρχουν πολλές περικοπές και καλώς ή κακώς πολλοί αθλητές οι οποίοι έχουν κάποια προϊστορία στο άθλημα έχουν μείνει στις περασμένες εποχές, στις καλές εποχές, όπου υπήρχε η δυνατότητα στην Ομοσπονδία να τροφοδοτεί, να χρηματοδοτεί αθλητικές προετοιμασίες, ταξίδια για αγώνες και οτιδήποτε άλλο. Σήμερα τα πράγματα έχουν δυσκολεύσει πάρα πολύ και εκ των πραγμάτων ξεκινάμε από το μηδέν. Προσπαθούμε σιγά σιγά να επαναφέρουμε το άθλημα σε μια αξιοπρεπή θέση και αν μπορέσουμε να το φέρουμε πάλι στην κορυφή. Δεν συμφωνώ τώρα μαζί σου, Κώστα, γιατί ξέρεις, δεν συμφωνώ, γιατί και όταν υπήρχε τα χρήματα στην Ομοσπονδία και τότε υπήρχαν προβλήματα. Εγώ όταν θυμάμαι, και εσύ ξέρεις αυτό πολύ καλά, ότι αθλητές ήμασταν, πρωταθλητές στην Ελλάδα, στην εθνική ομάδα, και χρήματα υπήρχαν στην Ομοσπονδία, αλλά πάντα μας έδωναν μετά το 5-6 μήνες, 7 μήνες, όταν υπήρχε καλές εποχές και υπήρχε χρήματα. Και ένας αθλητής τώρα, ναι, και το ίδιο και τους προπονητές. Μετά το 10 μήνες, μετά το 1 χρόνο έπαιρνε τα χρήματα. Έρχεσαι τώρα στα λόγια που είπα πριν, ότι υπήρξαν κάποια άτομα τα οποία μπήκαν καθαρά
για προσωπικούς λόγους και για προσωπικά Αυτό συμφέροντα. ξέρεις τι γίνεται. Συμφέροντα. Και παρέβλεπαν την εξυπηρέτηση και τη βοήθεια προς τους αθλητές και τους προπονητές. Τώρα, με την καινούργια Ομοσπονδία, με το καινούργιο Διοικητικό Συμβούλιο, θέλουμε να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Αλλά τα χέρια μας μέχρι στιγμής είναι δεμένα. Γιατί δεν είναι η κατάσταση όπως ήταν εκείνα τα χρόνια που αναφέρεσαι. Ναι. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Έχουμε βάλει κάποιες προτεραιότητες, έχουμε πάρει κάποιες αποφάσεις να στηρίξουμε τους αθλητές και τους προπονητές όσο μπορούμε. Ναι. Παρ' όλα αυτά, η κατάσταση όπως είπα δεν είναι ρόδινη πλέον. Ωραία. Έτσι, και βήμα θα προσπαθήσουμε πάλι να επαναφέρουμε το άθλημα στη θέση που του αρμόζει. Λοιπόν, για τις δυσκολίες που μίλησες τώρα, μόλις διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση, εγώ δηλαδή που προσωπικά έζησα και η Σοβιετική Ένωση και διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και αυτά τα κράτη που ήμουνα και στη Ρωσία και στην Ουκρανία και από τη Γεωργία είμαι, αλλά διαλύθηκε, είχαν πιο τεράστια προβλήματα παρόλα αυτά που είναι τώρα, αλλά δεν το διάλυσαν το αθλητισμό. Δεν το διάλυσαν και κρατήσαν το αθλητισμό. Εγώ δηλαδή Αναφέρεσαι έζησα για τη διάλυση μιας κατάστασης ενός καθεστώτος που ήταν πολύ διαφορετικό από το καθεστώς της Ελλάδος. Ναι, αυτό αναφέρομαι ακριβώς. Ναι, αλλά οικονομικά ήταν πιο χειρότερες καταστάσεις τότε. Ήταν πόλεμοι μέσα στη Σοβιετική Ένωση, σε αυτά τα κράτη, η οικονομική κατάσταση ήταν πολύ χάλια. Αλλά πάλι προσπαθούσαν και δεν διαλύθηκαν. Μα και εμείς προσπαθούμε. Ναι, αλλά τόσα χρόνια από 2008 τώρα είναι 2013. Συγγνώμη, εγώ το 2008 ήμουν εκτός αθλήματος. Άλλο λέω. Εντάξει, δεν λέω για σένα. Εγώ κοιτάζω από τη στιγμή που αναλάβαμε σαν καινούργια Ομοσπονδία. Σίγουρα. Και κατά τα 2/3 έχουν αλλάξει τα μέλη της Ομοσπονδίας. Μέχρι τώρα τα μέλη της Ομοσπονδίας κατά 99% ήταν άτομα τα οποία δεν προέρχονται από τα σπλάχνα του αθλήματος. Πρόσφεραν μεν ότι μπορούσαν κι αυτοί, αλλά δεν προέρχονται από τα σπλάχνα του αθλήματος και δεν ήταν, ας το πω, στο φυσικό τους χώρο όπως είμαστε εμείς τώρα. Εμείς το βλέπουμε διαφορετικά το θέμα. Εγώ νομίζω ότι το πρόβλημα είναι ότι όχι εκείνο ότι άντε τώρα οικονομική κρίση υπάρχει στην Ελλάδα και αυτό δεν φαίνεται όχι μόνο στο Αρσιβαρών και σε άλλα αθλήματα. Ακριβώς. Ναι, στο Στίβο. Έτσι. Θυμάμαι στο Στίβο, δηλαδή γινόταν. Είχαμε πρωταθλητές, παγκόσμιους πρωταθλητές, Ολυμπιονίκες και αυτά, και τώρα δεν φαίνεται πουθενά τίποτα. Αλλά αυτό αιτία είναι ότι δεν υπήρχαν βάσεις, δομές δεν υπήρχαν έτσι. Και στο Αρσιβαρό, γενικά στο αθλητισμό, και στο Αρσιβαρό και σε άλλα τα αθλήματα. Εκτός, εντάξει, στο ποδόσφαιρο κάτι υπάρχει, στο μπάσκετ κάτι υπάρχει, σε άλλα αθλήματα δεν υπήρχαν. Και δομές όταν λέω, ξέρεις τι εννοώ, ότι παράδειγμα όταν σου είπα ότι να πάμε σε επαρχίες να τα δούμε τα παιδιά και στους συλλόγους και αυτά, εκεί πρέπει να δούμε τι γίνεται, ποιοι ασχολούνται, και δεν είναι απαραίτητα να υπάρχουν, πόσο σύλλογοι υπήρχαν 120 σύλλογοι και τώρα υπάρχει 55, έτσι, και ακόμα θα κατέβει. Περισσότεροι από αυτούς τους συλλόγους ήταν σύλλογοι σφραγίδες, για να εξυπηρετούν κάποια άτομα που είχαν πει για προσωπικά τους συμφέροντα. Οι πραγματικοί σύλλογοι οι οποίοι καλλιεργούν το άθλημα της Άρσης Βαρών ανιδιοτελώς είναι αυτοί οι σύλλογοι οι οποίοι έχουν μείνει ήδη. Αν δεν συρρυκνωθούν κι άλλο, θα μείνουν σε αυτό το νούμερο προς το παρόν. Λίγοι είναι οι σύλλογοι που καλλιεργούν το άθλημα για το άθλημα και όχι για την εξυπηρέτηση προσωπικών συμφερόντων. Ναι, εκεί είναι το θέμα. Εκεί έπρεπε να το δει όταν οι καλές εποχές όταν ήταν, έτσι. Εκεί έπρεπε η Ομοσπονδία να το δει το θέμα, να το πληρώνει. Επαναλαμβάνω, οι Ομοσπονδίες τότε, οι Ομοσπονδίες που τα διοικητικά συμβούλια στα διοικητικά συμβούλια μάλλον είχαν παρισφρήσει άτομα τα οποία είχαν παρισφρήσει κατά κύριο λόγο να εξυπηρετήσουν προσωπικά συμφέροντα. Και ύστερα, ό,τι περισσεύει να το διαθέσουν για το άθλημα. Ναι, εκεί θέλω να καταλήξω ότι οπότε όταν υπήρχαν τα χρήματα, αν θα έβλεπε ομοσπονδίες, όχι μόνο ο Αρσιβαρών, εντάξει μην το λέμε μόνο για το Αρσιβαρών, όλα τα αθλήματα, αν θα βοηθούσαν τους συλλόγους αυτοί που πάραγαν τα έργα, τους πλήρωναν στην ώρα τους
τους αθλητές και τους προπονητές και τους συλλόγους, τότε δεν θα είχαμε αυτή την κατάσταση που έχουμε τώρα. Γιατί ένας αθλητής, εγώ δηλαδή από μένα γνωρίζω πολύ καλά και εσύ ξέρεις πάρα πολύ καλά, ότι όταν αθλητής δεν πληρώνεται και πληρώνεται μετά το 6 μήνες και 7 μήνες, κάτσε ρε. Δηλαδή πρέπει να αναρωτηθούν αυτοί ότι αν εγώ δεν θα πληρωθώ και δεν θα πάω τα χρήματα στο σπίτι, πώς θα ζήσει η οικογένεια μου, και ένας αθλητής τι θα φάει. Ναι. Εδώ πέρα διαφωνώ μαζί σας. Η βάση της άρσης βαρών είναι αεραστεχνική. Ναι. Η άρση βαρών ανήκει στον αεραστεχνικό αθλητισμό. Κανείς αθλητής δεν ασχολείται με την άρση βαρών με το σκεπτικό ότι θα γίνει επαγγελματίας και θα πληρώνονται με βάση ένα μισθό δημοσίου υπαλλήλου. Δεν είναι δημοσίοι υπάλληλοι οι αθλητές. Όχι, δεν λέμε, εντάξει. Ωραία. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεν μπορεί ο αθλητής να βασιστεί ότι θα ζήσει στην οικογένειά του καθαρά και μόνο με τα χρήματα που παίρνει από την άρση βαρών ονοδηπορικά. Γιατί αυτό ανέφερε. Για αυτό του δηλαδή, αυτό το που χρειάζεται, αυτό λέμε, όχι η οικογένειά. Αυτό που χρειάζεται ο αθλητής θα το πάρει από την Ομοσπονδία, με βάση την προσφορά του βέβαια, αλλά και με βάση τις οικονομικές δυνατότητες της Ομοσπονδίας. Ναι, δηλαδή, τώρα, αν οι προηγούμενες διοικήσεις έκαναν κάποιες λάθος διαχείρισεις επάνω σε αυτά τα θέματα, δεν μας αφορά εμάς, αφορά τις τότε διοικήσεις. Ναι, οπότε η Ομοσπονδία πρέπει να τα βάλει σε ένα κατάλογο και θα πει ότι ξέρεις τι γίνεται εσύ, αν θα σηκώσεις τόσα θα πάρεις το... Και έτσι ήταν, έτσι δεν είναι? Έτσι προσωπικά ήταν, πιστεύω ότι είναι λάθος αυτό το σκεπτικό. Και γιατί να κάνουν μετά πρωταθλητισμό δηλαδή? Δεν είναι. Ο πρωταθλητισμός γίνεται, προέρχεται μάλλον από τον αθλητισμό. Αν δεν αγαπήσεις κάτι, ούτε αθλητισμό θα κάνεις, ούτε πρωταθλητισμό θα κάνεις. Σύμφωνα με το τι θα προσφέρεις ως πρωταθλητής, θα μειχθείς και ανάλογα. Ωραία. Τώρα, αν έγινε κάποιος λάθος διαχείρισης, επαναλαμβάνω, το συγκεκριμένο θέμα από τις προηγούμενες διοικήσεις, είναι κάτι που αφορά εκείνες τις διοικήσεις και όχι εμάς. Όχι, δεν λέω για εσάς, εντάξει, για εσάς δεν... Ναι. Τώρα, εγώ... για το τι ακριβώς έγινε τότε, δεν ήμουν με στις διοικήσεις για να ξέρω πώς ακριβώς σκέφτηκαν, πώς ακριβώς διαχειρίστηκαν. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι υπήρχαν κάποια άτομα στις διοικήσεις τότε, όχι όλα βέβαια, κάποια άτομα τα οποία πήγαν καθαρά για προσωπική τους προβολή. Όχι, ξέρεις τι γίνεται. Αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί στην Ομοσπονδία, ότι τι κάνει γενικά. Θέλει τον αθλητή, θέλει τον αθλητής ο οποίος θα θέλει να κάνει πρωταθλητή, το θέλει ή δεν το θέλει? Η Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία, ναι. Ξεπακούται το θέλει. Ναι, αν το δεν θέλει, είναι θέμα ότι το θέλει. Ναι, αν το θέλει, έτσι, πρέπει να δώσει και κίνητρα. Οπωσδήποτε κάποια κίνητρα. Κίνητρα απαραίτητος πρέπει να δοθούν όχι μόνο στους αθλητές, και στους προπονητές. Έτσι, μπράβο, ναι. Και στους προπονητές. Το θέμα είναι, επαναλαμβάνω, τι δυνατότητες υπάρχουν για αυτά τα συγκεκριμένα κίνητρα. Κάθε εποχή είναι διαφορετική. Σίγουρα, οπότε και τα κίνητρα θα διαφοροποιούνται ανάλογα με την εποχή. Ναι, σίγουρα. Έτσι. Μακάρι όλα να είναι καλά. Να πάνε όλα καλά και να δώσουμε τα κίνητρα. Τώρα θα έχουμε λίγο διακοπή, έτσι να πάμε ένα τραγούδι και διαφήμιση και μετά θα συνεχίσουμε. Ωραία. Απανακρούτσα κουτέ γιαρ γιαρ γιαρ, απανακρούτσα κουτέ σαν γιαρ γιαρ. Αμοντί λαμπάς γιαβριμ το γιαλίν, αμοντί λαμπάς γιαβριμ το γιαλίν. Απανακρούτσα κουτέ, σικαμ απανακρούτσα κουτέ. Στους 102,3 ακούτε Ράδιο Ακρίτες, ραδιόφωνο παράδοσης και πολιτισμού. Σιμέλα, επαρλάιψεν το κατσίς. Δε πήκες, πλαστική. Για απ' εκείνο το μπότοξ. Να ζεις παρέσα, πάντα με το καλό των λόγων στο στόμα. Κι λέγωσεν δε πήκα, σπάσον και τσάκλιξον. Πέιμε, παρακαλώ σε. Χάιτε, σαν καλός άνθρωπος είμαι. Θα λέγωσε. Έβρα έναν καλόν μαγαζίν, το πουλί βοτάνε και λαδόπα. Θάματα έφτανε, θάματα. Έλα κι άλλο σου μας, λέγωσε και τ' άλλο. Απ' εκεί εγόρασα και έναν θεραπευτικό ελάδο. Αλήφτο τον πανίκαν και εφτάγα τον μασάζ.
Και τώρα, ναι αρθρητικά και ναι τι δεν. Παλικαρόπον επίκα τον παλικαρόπο. Βότανα Όλυμπος. Εθέρια έλαια παραγωγής μας. Εθέρια έλαια για τριχόπτωση, πιτηρίδα, ξηροδερμία, ενισχυτικό μνήμης. Θεραπευτικά λάδια μασάζ για τενοντίτιδες, αυγενικούς, μυϊκούς και αρθρητικούς πόνους. Φυτικές κρέμες περιποίησης προσώπου. Ριγανέλαιο, το αντιβιωτικό της φύσης. Ριγανέλαιο για φουσκώματα, παλινδρόμηση, εντερικά και αναπνευστικά προβλήματα. Σπαστική κολίτιδα, ονυχομητικιάσεις. Χρησιμοποιείται στην κτηνοτροφία και την γεωργία. Βότανα Όλυμπος. Θα τα βρείτε Αγίου Μινά 18 και Βενιζέλου Γωνία, κέντρο Θεσσαλονίκης. Αμπελώνων 31, Αμπελόκηπη Θεσσαλονίκης. Πλατεία Ελευθερίας, Λιτόχωρο Πιερίας. Τρόπος επικοινωνίας www.votanaolimbos.gr και στο τηλέφωνο 2310 533 591. Πώληση χονδρική λιανική. Μουσική, χορός, θέατρο, εικαστικά. Μια επαφή με τις τέχνες. Ένας διάλογος με τους καλλιτέχνες. Αναζητούμε εμπειρίες μέσα από τη συμμετοχή και τη συνεργασία. Ζούμε τη γιορτή της πόλης. 48 Δημήτρια. Από 26 Σεπτεμβρίου έως 26 Οκτωβρίου. Πληροφορίες στο www.dimitria.thessaloniki.gr. Η ανάδειξη και η διατήρηση της παράδοσής μας συνεχίζεται. Από τις 17 Σεπτεμβρίου, οι ακρίτες του Πόντου ξεκινούν για φέτος τα μαθήματα των χορευτικών τμήματων, της χοροδίας και του μουσικού εργαστηρίου εκμάθησης παραδοσιακών οργάνων. Τα μαθήματα πραγματοποιούνται στα γραφεία του Συλλόγου, Όθωνος 12, στη Σταυρούπολη. Πληροφορίες για εγγραφές στο τηλέφωνο 2310 667 891. Από τις 17 Σεπτεμβρίου συνεχίζουμε την προσπάθεια για τη διάσωση της πλούσιας πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Ακρίτες του Πόντου. Η παράδοση και ο πολιτισμός είναι εδώ. Εμείς και ο αθλητισμός με τον Ελγούτζα Λαμπριανίδη. Κάθε Σάββατο από τη 1 έως τις 2 το μεσημέρι. Μία εκπομπή που ασχολείται με τον αθλητισμό και με τον πρωταθλητισμό. Συνεντεύξεις με γνωστούς αθλητές. Εμείς και ο αθλητισμός. Κάθε Σάββατο από τη 1 έως τις 2 το μεσημέρι. Μόνο στο Ράδιο Ακρίτες. Ναι, λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στο Ράδιο Ακρίτες με τον φίλο μου τον Κώστα Καζακλή. Μιλάμε έτσι γενικά για το αθλητισμό και για το Αρσιβαρών. Εντάξει, αυτό που δεν συμφωνούμε ότι Αρσιβαρών δεν είναι, εντάξει, επαγγελματικό άθλημα, έτσι ερασιτεχνικό είναι, και οπότε πρέπει να κοιτάξουμε ερασιτεχνικά. Εντάξει, αυτό. Αυτό. Και το δεύτερο, ότι οπότε κράτος μπορεί να με εξηγήσει, Κώστα, σε παρακαλώ, γιατί έχτισε σπίτι του Αρσιβαρών στην Αθήνα και παλάτι του Αρσιβαρών στην Αθήνα, και έχτισε εδώ σπίτι του Αρσιβαρών πίσω από το Δημαρχείο Σταυρόπολης. Είναι ένα μεγάλο. Μάλιστα, ναι. Αυτό τι ρόλο μπορεί να παίξει, τι μπορεί να κάνει δηλαδή αυτό, για ποιο λόγο έχτισε αυτό? Αυτό το γυμναστήριο, το οποίο προορίζεται αποκλειστικά για την Άρση Βαρών, μπορεί να παίξει το ρόλο της φωλιάς, της αφετηρίας, της ανάπτυξης της Άρσης Βαρών. Ναι. Η Άρση Βαρών να ξεκινήσει από το μηδέν πάλι και να προσπαθήσει να αναπτυχθεί έχοντας το σπίτι της, χωρίς να παρακαλάει, να βρει χώρους προπόνησης, να βρει γυμναστήρια για τέλεση αγώνων και να προσπαθεί να επικεντρωθεί περισσότερο σε προβλήματα τα οποία δεν θα πρέπει να τα έχει. Γιατί θεωρείται δεδομένο ότι ένα σπίτι για την Άρση Βαρών είναι δικαίωμά της να το αποκτήσει.
Αν υπάρχει αυτό στο σπίτι, θα συσπηρωθούν όλοι οι σύλλογοι, όλοι οι προπονητές, όλοι οι αθλητές να τους στηρίξουν και να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε έχοντας μια δικιά μας βάση, μια δικιά μας αφετηρία κίνησης για την ανάπτυξη του αθλήματος. Τελικά αυτές οι συζητήσεις τώρα που καθόμαστε και συζητάμε, και έχω ακούσει, Κώστα, και από σένα, τώρα ακούσα από σένα και είχα ακούσει και από τους άλλους λίγο πριν, ότι στην Ελλάδα Αρσιβαρών είναι ερασιτεχνικό άθλημα. Όπως όλα τα αθλήματα, Όλα εκτός τα από αθλήματα. το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ και το βόλεϊ. Πώς γίνεται τώρα, μπορεί να μου πει κάποιος ότι πώς γίνεται σε ένα κράτος που ασχολούνται ερασιτεχνικά και Αρσιβαρών και άλλα τα αθλήματα, τους κερδίζουμε τους επαγγελματίες αρσιβαρίστες σε άλλα κράτη. Και είχαμε τόσες διακρίσεις. Δηλαδή εδώ είχαμε παγκόσμιους πρωταθλητές. Δηλαδή τότε όταν ήμουν εγώ στην ομάδα, όλοι έπαιρναν μετάλλιο. Πρώτη, δεύτερη θέση. Ήμασταν εμείς, γι' αυτό δεν μας πληρώνανε δηλαδή. Όχι βέβαια. Ότι μας θεωρούσαν ότι είμαστε ερασιτέχνες και βέβαια. πρέπει τους κερδίζαμε εκεί, για παράδειγμα, στους τέτοιους, τους επαγγελματίες. Ναι. Να αναφερθώ σε αυτό το σκεπτικό. Καταρχάς, η Αρσιβαρών είναι ένα άθλημα το οποίο είναι μέσα στο DNA του Έλληνα. Ο Έλληνας την έχει αγαπήσει την Αρσιβαρών. Γι' αυτό και έχουμε τόσες διακρίσεις. Από αρχαία Υπάρχουν πολλοί αθλητές οι οποίοι ασχολήθηκαν ερασιτεχνικά με την Αρσιβαρών με επαγγελματικό τρόπο όμως, χωρίς να έχουν κανένα οικονομικό όφελος στα περασμένα χρόνια. Κυριολεκτικά κανένα οικονομικό όφελος. Και μπορώ να αναφέρω πολλά παραδείγματα αθλητών. Το θέμα είναι ότι με την πάροδο του χρόνου ορισμένοι παράγοντες που, όπως είπα, ασχολήθηκαν για προσωπική τους προβολή, η προσωπική τους προβολή προήρθε από τις διακρίσεις του αθλήματος, έτσι, και έδωσαν κάποιες υποσχέσεις τις οποίες είδαν μελλοντικά ότι δεν μπόρεσαν να τις στηρίσουν εκ των πραγμάτων και εκτέθηκαν και στους αθλητές και στους προπονητές στους οποίους έδωσαν τις συγκεκριμένες υποσχέσεις. Θέλω να πιστεύω ότι αυτά τα λάθη του παρελθόντος δεν θα επαναληφθούν. Ναι, ωραία. Απλώς όλοι ξέρουν, και εγώ έτσι νομίζω, ότι ένας αθλητής που ξεκινάει, σίγουρα όλοι ξεκινάνε από ερασιτεχνικά, κάνουν προπόνηση. Αυτό τους λέμε, ότι ελάτε στο αθλητισμό, να είστε κοντά στο αθλητισμό, να κάνετε όλα τα αθλήματα και να κάνετε και Αρσιβαρών, εμείς να σας βοηθήσουμε και αυτά. Αλλά όταν μετά ένας αθλητής μεγαλώνει, γίνεται 14, 15, 16 χρόνια και άνω, έχει όνειρα μετά, θέλει να μπει στην εθνική ομάδα, έτσι δεν είναι, και μπαίνουν. Οπότε αν κάνουμε μόνο ερασιτεχνικά, δεν χρειάζεται να κάνουμε εθνικές ομάδες και να δαπανίσουμε κάποια χρήματα. Συγγνώμη, μια στιγμή. Επαναλαμβάνω ότι υπάρχει τώρα, εδώ έχω την εντύπωση ότι υπάρχει λαθασμένη αντίληψη από μέρους σου της έννοιας ερασιτεχνισμός. Ναι, έτσι. Μπορεί, ναι. Ερασιτεχνισμός σημαίνει ότι ξεκινώ να ασχοληθώ με κάτι, όχι από την αρχή με επαγγελματικό στόχο, αλλά επειδή το αγαπάω, επειδή μου αρέσει. Αγάπησα μετά. Έτσι. Ναι. Και μελλοντικά, αν έχω κάποιο όφελος, δεν το έχω το συγκεκριμένο όφελος επειδή το επιδίωξα από την αρχή, αλλά μελλοντικά μου παρασχέθηκαν κάποια οικονομικά ωφέλη, κάποια υποστήριξη, καθαρά και μόνο για να μπορέσω να προχωρήσω στην εξέλιξή μου ως αθλητής. Όχι μόνο όφελος δηλαδή να έχω, αλλά για να γίνω, να προχωρήσω, να κάνω να παίξω στην εθνική ομάδα, με την εθνική ομάδα να παίξω, χρειάζομαι βοήθεια από ομοσπονδία. Βεβαίως. Να κάνω προετοιμασίες, έτσι. Βεβαίως. Να κάνω διατροφή, σωστή διατροφή, γιατί αν δεν θα κάνω σωστή διατροφή και αν δεν θα μπω στο πρόγραμμα, δεν πρόκειται να καταφέρω κάτι. Επαναλαμβάνω, αυτά όλα γίνονται με βάση τις δυνατότητες της εκάστοτε ομοσπονδίας στις συγκεκριμένες χρονικές στιγμές που προκύπτουν αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, άλλες ήταν οι ανάγκες πριν από 10-15 χρόνια, άλλες είναι οι ανάγκες και οι δυνατότητες της ομοσπονδίας σήμερα, άλλες θα είναι μετά από 5 χρόνια, και σύμφωνα με την κάθε εποχή
θα υπάρχει και η αντίστοιχη υποστήριξη. Ναι, εγώ Κώστα έβλεπα, και τώρα πρέπει να επαναλάβω, θέλω αυτό, ότι έβλεπα και όταν ήμουν στην ομάδα, στο Ολυμπιακό Στάδιο που έμεινα, όχι μόνο στο Αρσιβαρών και σε άλλα τα αθλήματα, οι ομοσπονδίες το αντιμετωπίζαν τους αθλητές σαν εχθρούς τους. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Εγώ να το αυτό σου ναι, σαν εχθρούς τους, ναι, έτσι τους έβλεπαν. Δεν τους διώχνανε τους διώχνανε από το Ολυμπιακό Στάδιο, και εκεί που ένας αθλητής έμενε εκεί και έκανε προπόνηση και είχε φαγητό, δεν λέμε χρήματα, δηλαδή δεν λέμε ότι κάτι όφελος να έχει, κάτι χρήματα να έχει, απλώς να κάτσει εκεί στο Ολυμπιακό Στάδιο, να κάνει προπόνηση, να έχει φαγητό, έτσι, να προετοιμαστεί. Είναι στην εθνική ομάδα. Και ερχόταν κάποια στιγμή, όχι μόνο στο Αρσιβαρών δηλαδή, γενικότερα, έβλεπα και τους άλλους αθλητές, ότι έκανε ένας αθλητής 4 μήνες, 5 μήνες προετοιμασία εκεί, καθόταν και αυτό, κάποια στιγμή τους έδιωχναν. Το θέμα είναι για ποιο λόγο γινόταν ό,τι γινόταν. Ναι. Καλές εποχές μιλάμε. Καλές εποχές, αλλά για ποιο λόγο, μήπως οι συγκεκριμένοι αθλητές που αντιμετώπισαν αυτές τις διώξεις, ας το πούμε έτσι, υπέπεσαν σε κάποια παραπτώματα, υπέπεσαν σε κάποιες άλλες παραβιάσεις κανονισμών. Όχι. Αυτό εσύ το ξέρεις, εγώ πρώτη φορά το ακούω. Πολιτική τους ήταν έτσι. Δεν το γνωρίζω αυτό. Προσωπικά δεν έχω άποψη, γιατί δεν γνωρίζω για ποιους λόγους. Γιατί εγώ, καλές εποχές μιλάμε, αυτό λέμε ότι αυτό το πράγμα, δεν μιλάμε για το όφελος όταν ένας αθλητής, ας πούμε, να κάνει πρωταθλητισμό και να έχει όφελος και να κερδίζει πολλά χρήματα, αλλά όταν αθλητής ετοιμάζεται, οι ομοσπονδίες, όταν είναι στην εθνική ομάδα, πρέπει να βοηθήσουν να κάνουν σωστή προπόνηση. Αυτό το θεωρείτε δεδομένο. Ναι, ότι, παράδειγμα θέλω να σου πω, για μένα ούτε δεν με εξήγησαν, με έβγαλαν από Ολυμπιακό Στάδιο έτσι. Όχι μόνο για μένα. Εσύ ξέρεις για τους λόγους και τι συζήτησες μαζί τους. Δεν με εξήγησαν. Αν μπορείς να τους αναφέρεις. Δεν με εξήγησαν. Δεν μου είπανε. Δεν μου είπαν τίποτα. Ούτε Χρήστος Ιακώβου δεν μου είπε τίποτα. Ούτε Ομοσπονδία τότε δεν μου είπε τίποτα. Μήπως θα πρέπει να ζητήσεις εσύ το λόγο. Λόγο ζήτησα, αλλά δεν το πήρα λόγο. Δεν το πήρα απάντηση. Σε αυτό είμαι ανοιχτό, δεν μπορώ να πω. Όχι μόνο εγώ έζησα αυτό. Αυτό το λέμε ακριβώς, και αυτό το κάναμε δηλαδή, και θέλουμε να κάνουμε αυτό το αγώνες, ότι τουλάχιστον εκεί που μπορούμε στο Αρσιβαρών εμείς να είναι τα δίκαια πράγματα. Αυτό εξυπακούεται ότι θα συμβεί. Το έχουμε υποσχεθεί, το έχουμε πει επανειλημμένα. Απλώς εμείς τώρα δεν μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε ένα και να υποσχεθούμε ότι θα δώσουμε 2 ή 3. Όχι, δεν θα υποσχεθούμε κάτι. Αν μπορούμε να δώσουμε ένα, θα δώσουμε ένα. Αν μπορούμε να δώσουμε μισό, θα δώσουμε μισό. Αλλά δεν μπορούμε να υποσχεθούμε ότι θα δώσουμε 3 τη στιγμή που μπορούμε να δώσουμε ένα ή δεν μπορούμε να δώσουμε τίποτα. Για παράδειγμα. Θα δώσουμε αυτό πραγματικά που μπορούμε να δώσουμε. Θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να βοηθήσουμε τους αθλητές. Θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να σμπρώξουμε καταστάσεις που θα βοηθήσουν την ανάπτυξη του αθλήματος. Αλλά δεν μπορούμε να υποσχεθούμε πράγματα εξωπραγματικά. Τα οποία δεν μπορούν να υλοποιηθούν. Ναι, να σας ζητήσει αυτό, ότι αυτό που δεν μπορείτε, δεν μπορείτε. Θα πείτε ότι κοιτάξτε, τα παιδιά αυτό είναι. Τα κουκιά σήμερα είναι μετρημένα. Μετρημένα, εντάξει. Συμφωνούμε. Έτσι, θα μπορέσουμε να σμπρώξουμε το άθλημα στην ανάπτυξη, εφόσον έχουμε και την υποστήριξη και την κατανόηση των αθλητών και των προπονητών. Αν δεν υπάρχει αμοιβαία κατανόηση και υποστήριξη, το δεν πρόκειται να πάει μπροστά. Ναι. Είμαστε μια οικογένεια, καλός ή κακός, είμαστε σαν κύκλος λίγοι και γνωριζόμαστε πολύ καλά όλοι μεταξύ μας. Οπότε δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε ένας τον άλλο με ψέματα και με υποσχέσεις πραγματοποιητές. Προηγούμενη εβδομάδα, προηγούμενο Σάββατο που είχα μιλήσει με τον Τσιντσάρη, τον Ιωάννη Τσιντσάρη, μου είπε αυτό, αλλά και εγώ είχα προσέξει όταν ήμουν στην Αθήνα από 92, ότι παλιότερα δικό σου γενιά δηλαδή, που ήσουν εσύ, με τον Γιάννη ήμασταν οι διαφορετικοί. Ναι, έτσι, πολύ αγαπημένοι ήσασταν. Έτσι. Ναι, και με ανέφερε αυτό, και πιο δεμένοι ήσασταν αυτό. Έτσι. Και εγώ γιατί αυτό όμως? Ναι. Γιατί ακριβώς είχαμε τη γνώση, είχαμε
την αντίληψη, την κοινή, ότι ήμασταν ερασιτέχνες και ότι κάναμε ό,τι κάναμε και δεν το αγαπούσαμε. Τώρα, ό,τι όφελος ερχόταν, ό,τι βοήθεια ερχόταν από την Ομοσπονδία ήταν καλοδεχούμενοι, αλλά δεν ήμασταν υπερβολικά απαιτητικοί στις επιδιώξεις μας και στις απαιτήσεις μας από την Ομοσπονδία την τότε. Ναι. Δηλαδή, ό,τι μπορούσε να μας βοηθήσει η Ομοσπονδία, μας βοηθούσε και μας το έδινε και εμείς το δεχόμασταν. Λίγο ήταν, πολύ ήταν, ό,τι ήταν. Μάλιστα. Και αυτό είναι αυτή την εποχή δηλαδή που ήσασταν εσείς. Εντάξει, δεν μπορούμε να φέρουμε πίσω και να αλλάξουμε τους ανθρώπους, έτσι, αλλά πρέπει κάπως να προσπαθήσουμε πάλι έτσι σε αυτή την κατεύθυνση να είναι τα παιδιά έτσι αγαπημένοι, έτσι. Και προπονητές. Ο μόνος τρόπος. Ξέρεις τι έχω προσέξει και ακόμα, δηλαδή και τα παιδιά και οι προπονητές και αυτά λίγο αν κάποιος κάνει κάτι επιτυχία, κατευθείαν σηκώνει το μύτη, κατευθείαν βλέπει έτσι δεξιά και αριστερά. Αυτό. Στην εποχή τώρα δεν συνέβαινε αυτό. Ναι, δεν συμβαίνει, αυτό ακριβώς το λέω. Και τώρα αυτοί που μας ακούνε και μας ακούνε πολύ. Δηλαδή με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε διάφορα πράγματα και το βάζω και στο Facebook, αυτό την ομιλία μας πάνω, βάζω και μας ακούνε πολύ. Και αυτό θέλω να τους πω, ότι το κεφάλι λίγο κάτω, έτσι, μην το σηκώνετε το κεφάλι και να δουλέψετε, να είστε πιο ανθρώπινοι, και τους προπονητές λέω και τους αθλητές. Ναι. Επαναλαμβάνω ότι η Άρση Βαρών είναι ένα άθλημα που το ασχολείται κάποιος αθλητής επειδή κατά κύριο λόγο το αγαπάει. Ναι, Άρση Βαρών είναι και... Αν δεν το αγαπήσεις αυτό το άθλημα, δεν πρόκειται ούτε ψηλά να πας, ούτε να ασχοληθείς μακροπρόθεσμα. Το μόνο που μπορούμε εμείς σαν Ομοσπονδία να υποσχεθούμε είναι δικαιοσύνη. Ναι. Να μην υπάρχουν στοχευμένες βοήθειες σε συγκεκριμένους και αδικίες προς άλλους. Και η Άρση Βαρών, Κώστα, είναι ένα άθλημα που είναι οι άνθρωποι, που βγάζει τους ανθρώπους χαμηλών τόνων. Ακριβώς. Κατάλαβες, αλλά δεν ξέρω τώρα αυτό το πράγμα. Εγώ σου λέω, ήμουν στην εθνική ομάδα της Γεωργίας, της Σοβιετικής Ένωσης, έπαιζε σε όλα τα προετοιμασίες και στη Ρωσία και στην Ουκρανία, και αυτό το πράγμα ότι κάπως ότι κάτι είναι και αυτά, δεν το έβλεπα τόσο πολύ. Οπότε αυτά λίγο πρέπει να χαμηλώσουν κάτω, μερικοί. Οι συνθήκες που εκείνης της εποχής της πρώην Σοβιετικής Ένωσης με τις συνθήκες της Ελλάδος ήταν η μέρα με τη νύχτα. Εντάξει, σίγουρα. Είναι ανώμοιες συνθήκες, οι ανώμοιες καταστάσεις που προσπαθεί να συγκρίνεις τώρα. Ναι. Αυτό κάπως πρέπει να προσπαθήσουμε, ότι άθλημά μας να είναι πιο έτσι ανθρώπινοι. Έτσι. Αυτό είναι μεγάλη επιτυχία. Έχει να κάνει με όλους όσους ασχολούνται με το άθλημα και με τους προπονητές οι οποίοι νοθετούν τους αθλητές, ναι, και με την Ομοσπονδία και με όλους όσοι ασχολούνται ενεργά με το άθλημα. Πρέπει να κοιτάξουμε να κρατήσουμε το άθλημα αυτό σε ένα τέτοιο επίπεδο όπου να υπάρχει πρώτα απ' όλα η ανθρώπινη επαφή. Έτσι, μπράβο, αυτό. Να υπάρχει η φιλία, να υπάρχει αλληλοϊποστήριξη και να μην υπερβαίνει ο ανταγωνισμός κάποια όρια, τα οποία όρια πλέον ξεφεύγουν από τις ανθρώπινες σχέσεις. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι, ναι. Κώστα, τι ήθελα να σε ρωτήσω και ξέρεις πιο καλύτερα από μένα, τι γίνεται με εκείνο το σπίτι του Άρση Βαρών που είναι στο Σταυρόπολη? Το σπίτι αυτό της Άρσης Βαρών είναι ένα κτίριο, ένα γυμναστήριο, το οποίο έχει γίνει αποκλειστικά για την Άρση Βαρών. Τώρα, για διάφορους λόγους, τους οποίους δεν μπορώ να γνωρίζω αυτή τη στιγμή, μέχρι στιγμή δεν έχει γίνει παραλαβή από την Ομοσπονδία του συγκεκριμένου γυμναστηρίου. Τώρα, εμείς αποφασίσαμε να επαναδραστηριοποιηθούμε, να ψάξουμε όλες τις παραμέτρους, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να μπορέσουμε να το πάρουμε αυτό το γυμναστήριο, να το χρησιμοποιήσουμε καθαρά για το άθλημα το δικό μας. Εκείνο το κτίριο δηλαδή χτίστηκε από Έλληνα φορολογούμενο. Ξοδεύτηκε πολλά λεφτά. Και τώρα το βλέπω, και προηγούμενο Σάββατο το είπα και αυτό, ότι το βλέπω, περνάω σχεδόν κάθε μέρα, το περνάω από εκεί και χαλάει το κτίριο, πέφτει σουβάδες. Μέσα, δηλαδή, από τη στιγμή που ένα οίκημα δεν χρησιμοποιείται, λογικά δεν συντηρείται κιόλας. Έτσι, μπράβο, ναι. Και τι θα γίνει με αυτό, γιατί Έλληνας φορολογούμενος να πληρώσει συνέχεια τα
σπασμένα αυτά και πώς λέει, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν το γνωρίζω. Για ποιο λόγο, επαναλαμβάνω, δεν έγινε η παραλαβή και η χρησιμοποίηση αυτού του γυμναστήριου τόσα χρόνια. Ναι, και εμείς σαν αρσιβαρίστες έτσι, και που είμαστε στην Ομοσπονδία και αυτά, πρέπει να το δούμε αυτό. Βεβαίως. Ότι να προσέξουμε αυτό που μας ανήκει. Εντάξει, ευχαριστώ να πούμε στο ελληνικό λαό, σε Έλληνα πολίτη, να πούμε ότι έβαλε αυτά τα χρήματα, μας έδωσε αυτό το σπίτι, αλλά να προσέξουμε εκεί το κτίριο εμείς με τους δυνάμεις. Εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει το χέρι μας να το πάρουμε και να το εκμεταλλευτούμε για το άθλημα. Τώρα, το θέμα είναι ότι όλες αυτές οι διαδικασίες είναι κάπως χρονοβόρες. Πρέπει να το ψάξουμε το πράγμα, να το μελετήσουμε πιο επισταμένα, πιο είχα καλέσει, για αυτό το λόγο είχα καλέσει και σήμερα τον Δήμαρχο Σταυρόπολης, Παύλου Μελά, που έγινε Παύλου Μελά, τον κύριο Παπαδόπουλο, αλλά δυστυχώς δεν ανταποκρίθηκε έτσι στο καλέσμά μου. Έτσι. Αυτό το θέμα ήθελα να μιλήσουμε ακριβώς, μπας και κάτι μπορεί να μας βοηθήσει, γιατί είναι και στο Δήμο. Αυτό είναι θέμα της Ομοσπονδίας. Θα προσπαθήσει η Ομοσπονδία να τον πλησιάσει τον Δήμαρχο, να συζητήσουμε μαζί του, να δούμε τι μπορεί να γίνει, τι πρέπει να γίνει, και από εκεί και πέρα θα βγάλουμε τις συμπεράσματα. Όπως μίλησα εγώ με τον Λάζαρο Κυριαζογλου, τον Δήμαρχο Αμπελοκήπων Μενεμένης, ο άνθρωπος τώρα μου είπε εντάξει ότι είναι ενδιαφέρον να αναπτύχθει και στη Δυτική Θεσσαλονίκη έτσι αρσιβαρών, έτσι να βοηθήσει κάτι και πόσο μπορούμε, αλλά μου είπε και εκείνο ότι εμείς σαν μόνο ένας Δήμος Αμπελοκήπων Μενεμένης δεν μπορούμε να πάρουμε αυτό το βάρος, οπότε πρέπει να συναντηθούμε τουλάχιστον με τρεις Δήμους, είναι Παύλου Μελά και Εύωσμο, Κορδελίου Εύωσμο, με τους δημάρχους να δούμε, να μιλήσουμε πώς μπορούμε αυτοί τρεις δήμαρχοι πώς μπορούν να βοηθήσουν. Οπότε εντάξει, και Αρσιβαρών Ομοσπονδία έχει και σε αυτή την κατεύθυνση να πάει στους δημάρχους και να τους καλέσει πώς μπορούν να βοηθήσουν και αυτό να ξεκινήσει εκείνο το κτίριο, γιατί είναι κρίμα. Ήδη ξεκίνησαν κάποιες ενέργειες. Κρίμα είναι που χαλιέται έτσι. Συμφωνώ. Το θέμα, επαναλαμβάνω, είναι να είναι ευνοϊκές σε όλες τις συνθήκες για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε αυτό το γυμναστήριο. Γιατί όπως είπαμε, είναι οι συνθήκες σήμερα δύσκολες, συγκυρίες δύσκολες οικονομικά και θα πρέπει να γίνει μια σωστή μελέτη, σωστή έρευνα. Για να μην μείνουμε στο μελέτη μόνο. Για να μην μείνουμε στη μελέτη. Ναι, γιατί πάμε. Πολλοί ακούω αυτό το μελέτη, όχι στο Ομοσπονδία μας. Όχι μόνο στο Ομοσπονδία μας και σε άλλα δηλαδή φορείς. Και όμως είναι απαραίτητη. Ότι είναι μελέτη και μένει στη μελέτη. Αλλά μελέτη καλό είναι. Η θέληση υπάρχει. Αν δεν θα ξεκινήσουμε δηλαδή. Η θέληση υπάρχει. Όχι, δεν λέμε από Ομοσπονδία και από δημάρχους δηλαδή. Θέλεις να έχουν και αυτοί. Βεβαίως. Υπάρχουν αστάθμητοι παράγοντες πολλές φορές που αν δεν υπάρχει, δεν την... Έτσι ακριβώς, αυτό πάλι μπαίνουμε εκεί ότι Ομοσπονδία και Δημαρχία και αυτό σχεδόν αυτό το σύστημα τους δημιούργησε έτσι ότι μόνο μελετάνε και βήμα... Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ισχύει αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ισχύει αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όντως υπάρχει θέληση. Όχι, ξέρω, εντάξει. Όχι, ξέρω, εντάξει. Απλώς... Αφού το ξέρω όλα τα άτομα που είναι και σε ξέρω και εσένα και όλους που είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και αυτά το τοπική επιτροπή πότε ξεκινάει? Την 5η 31 του μηνός έχουμε Διοικητικό Συμβούλιο κάτω στην Αθήνα, όπου θα επισημοποιηθούν τα όργανα και οι επιτροπές και μετά από 1 11 ξεκινάμε επίσημα. Ωραία. Οπότε και εγώ είμαι στη διαθέση. Ευχαριστώ πολύ να προσφέρω, να προχωρήσουμε. Για τη θέλησή σου, να βοηθήσεις. Και πιστεύω ότι θα χρειαστεί κάποια στιγμή να τη ζητήσουμε την βοήθειά σου. Ναι, μάλιστα. Όχι κάποια στιγμή. Λοιπόν, τι ήθελα τώρα γίνεται παγκόσμιο πρωτάθλημα εκεί, πάλι να αναφέρουμε. Τώρα σήμερα παίζει ο Νταβίτ Αβελασβίλη, εντάξει δεν νομίζω ότι μετάλλιο δεν πάει. Αλλά εντάξει, πολλές φορές υπάρχουν αυτοί παράγοντες που βοηθούν την εξέλιξη και την πάνε όπως το είδα, πάνε πολύ καλά Κίνα, στα μετάλλια είναι στην πρώτη θέση
είναι Κορία, Βόρειο Κορία δηλαδή, ήταν στη δεύτερη θέση και τρίτη ήταν Ρωσία. Σε συγκεκριμένες κατηγορίες σωματικού βάρους, όπου συνήθως αυτοί διακρίνουν. Ναι, έτσι ακριβώς. Όσο βαρύνουν κατηγορίες, αρχίζουν και μπαίνουν οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί, άλλα κράτη. Ναι, αυτό πρέπει να τους. Γιατί πολλοί δεν ξέρουν από το Ασιβαρόν και εμείς θα τους ενημερώσουμε ότι μπορούν να το δουν στο Eurovision, δείχνει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα που γίνεται στο Βαρσοβία. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον άθλημα. Το άθλημα είναι ενδιαφέρον. Πιστεύω ότι δεν υπήρξε μέχρι τώρα η κατάλληλη προβολή. Ακριβώς. Δεν υπήρχε κατάλληλη προβολή ώστε το άθλημα να γίνει ευρέγνωστο, με εξαίρεση κάποιες διακρίσεις, τις Ολυμπιακές διακρίσεις του Πύρου του Δήμα και των άλλων των πρωταθλητών. Από εκεί και πέρα δεν έγινε κάτι περισσότερο. Μήπως ξέρεις, τι ήθελα να σε ρωτήσω, Κωστά, μήπως ξέρεις αυτό το νόμος που έχει γραφτεί στην Ομοσπονδία, ότι επειδή ήσουν στην Ομοσπονδία που καταστατικό γράφει αυτό το νόμος, όταν είσαι, λέει, κριτής, δεν μπορείς να μπεις στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτό δεν νομίζω να είναι μόνο στην Ομοσπονδία τη δικιά μας, θα πρέπει να είναι γενικότερος κανονισμός. Και σε άλλες ομοσπονδίες. Και σε άλλες ομοσπονδίες. Αυτό πάντως είναι ένα θέμα το οποίο είναι λεπτομέρεια. Είναι πολλά παράλογα πράγματα. Και εμείς αυτό μιλάμε ακριβώς. Δηλαδή πνιγόμαστε σε μια κουταλιά νερό. Όταν υποπίπτει στην αντίληψή μας κάτι τέτοιο, καλό να το επισημαίνουμε και εγκαίρως να το θέτουμε υπόψη της Ομοσπονδίας, ώστε σε εύλογο χρονικό διάστημα να συζητείτε και να μένει σε ισχύ ή να αναιρείται. Ναι. Για αυτό το θέμα κανένας ποτέ δεν ενόχλησε κανέναν. Έμεινε από παλιά στο καταστατικό από δεκαετίες, εδώ και πολλές δεκαετίες, και ισχύει μέχρι σήμερα. Κανένας καμιά φορά δεν το σκάλισε, δεν το έφερε στην επικαιρότητα, οπότε δεν συζητήθηκε, οπότε συνεχίζει να είναι σε ισχύ. Οτιδήποτε πέφτει στην αντίληψη το οποιοδήποτε, καλό να το φέρνει στην επιφάνεια, να το παρουσιάζει για να συζητιέται, και ανάλογα με το πόσο δίκαιο είναι ή ετεροχρονισμένο ή οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να δουλέψουμε πάλι εκεί. Ερχόμαστε ότι προσπάθειά μας σαν άνθρωποι, σαν πολίτες, έτσι, και μετά στο δεύτερο βαθμό σαν αρσιβαρίστες. Ακριβώς. Πρώτα είμαστε άνθρωποι, πολίτες και μετά είμαστε αθλητές. Μετά είμαστε αθλητές, μπράβο. Και οπότε σαν άνθρωποι, σαν πολίτες, πρέπει να προσπαθήσουμε εκεί που είμαστε να είναι τα πράγματα δίκαια. Πρέπει να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Το είπα και το επαναλαμβάνω. Το βασικό που μπορώ να υποσχεθώ αυτή τη στιγμή στους αθλητές, στους προπονητές και σε όλους όσους ασχολούνται με το άθλημα είναι πρώτα απ' όλα η δικαιοσύνη. Να μην υπάρχει ξεχωριστή αντιμετώπιση για τον καθένα. Λοιπόν, Κώστα, θέλω να σε ευχαριστήσω. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Ναι, που ήρθες εδώ στο εκπομπή μας εδώ. Ευχαριστώ Ράδιο Ακρίτες, ο οποίος μας δίνει αυτό το βήμα, πραγματικά αυτό το βήμα. Και αυτό είναι πρόβλημα, ότι βήμα δεν σου δίνουνε. Πας στο ραδιόφωνο, πας στη τηλεόραση, πας στο... Αυτό είναι πώς να σου πω, κατάνδια, δεν μπορώ να εκφραστώ δηλαδή αυτό το... Ότι δεν σου δίνουνε το βήμα να το εκφραστείς και να πεις δικό σου απόψεις. Και ευχαριστώ για αυτό το Ράδιο Ακρίτες, ο οποίος μας δίνει αυτή τη ευκαιρία, μας έδωσε βήμα να ακουστούμε, να πούμε τις απόψεις μας, και νομίζω ότι πολύ ενδιαφέρον απόψεις, τα είπαμε, πολύ, πολύ ενδιαφέρον, και θα μας ακούσανε οι άνθρωποι, και πιστεύω ότι αν όχι 100%, 90% είναι ευχαριστημένοι από αυτή τη συζήτηση που είχαμε σήμερα. Και εγώ το ελπίζω αυτό. Εγώ δεν έχω κάτι να προσθέσω. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι εμείς σαν Ομοσπονδία και σαν Τοπική Επιτροπή θα κοιτάξουμε να βοηθήσουμε το άθλημα όσο γίνεται και να υπάρξει μια ισότιμη αντιμετώπιση όλων ανεξαιρέτως, χωρίς να δημιουργηθεί η παραμικρή υπόνοια ότι προωθούμε κάποιον ή κάποιους ή κάποια συμφέροντα εις βάρος των υπόλοιπων. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Πάμε για τραγούδι. Εμείς και